καλωσορίσατε πίσω στο κανάλι μου στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Σήμερα θα σας κάνω το μαμαδίστικο γλυκό που ξέρουμε όλοι και λατρεύουμε. Το γλυκό μπισκότο κρέμα ζελέ. Είναι το γλυκό του Δημήτρη μου και της μαμάς μου. Τρελαίνονται. Είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι πάρα πολύ εύκολο, το ξέρετε όλοι. Απλά θα σας πω δύο μυστικούλια, γιατί συνέχεια μου λέτε Βασούλα το ζελέ πάει κάτω από την κρέμα. Θα ανοίξετε τα ματάκια και τα αυτάκια, θα τα δείτε όλα και θα δείτε πόσο ωραίο θα σας βγει σαν το δικό μου. Πριν σας δείξω τα υλικά μου, θέλω subscribe, είναι δωρεάν, θέλω πολλές κοινοποιήσεις γιατί μας βοηθάτε και φυσικά τα σχόλιά σας που λατρεύω να τα διαβάζω. Λοιπόν, εμείς το κάνουμε πάντα με ζελέ φράουλας, είναι πολύ πιο ωραίο. Πήρα light γιατί δεν βρήκα κανονικό, κανένα πρόβλημα. No sponsor, γλυκούλες ή γλυκούλιδες. Λοιπόν, με μπανάνα που το είχα κάνει δεν μας πολύ άρεσε. Άνθος αραβοσίτου γιώτης, αυτήν που βράζουμε και όχι με το παγωμένο γάλα, καμία σχέση το αποτέλεσμα του γλυκού. Και μπισκότα, θέλω πτυμπέρ μπισκότα παιδιά. Θέλω αλατίνη ή Παπαδοπούλου. Δεν θέλω απομίμηση μπισκότα πτυμπέρ γιατί πάλι επηρεάζει τη γεύση του γλυκού. Είναι πάρα πολύ εύκολο, είναι καλοκαιρινό, είναι ένα γλυκό που μου ζητάτε συνέχεια και φύγαμε στις τρελοκουζίνες μας να πάμε να το φτιάξουμε. Πάμε να φτιάξουμε το φανταστικό μαμαδίστικο γλυκό πτυμπέρ, κρέμα και φράουλα ζελέ. Έχω πάρει ένα πυρέξ εδώ πέρα και τώρα τι θα κάνω. Παίρνω τα πτυμπέρ μου, η πτυμπέρ, η αλατίνη, ό,τι θέλετε εσείς παιδιά μου. Τα βουτάμε στο γάλα για δευτερόλεπτο γιατί θα πέσει η κρέμα που είναι ζεστή. Στρώνουμε όλο το πυρέξ με πτυμπέρ, εγώ θα κάνω διπλή δόση στρώσεις. Δηλαδή θα κάνω 2 στρώσεις με μπισκότα πτυμπέρ, όχι μόνη. Να καταλαβαίνουμε λίγο το μπισκότο. Έχω φτιάξει ήδη την κρέμα άνθος αραβοσίτου, όπως λέει ακριβώς πίσω το φακελάκι. Γι' αυτό το πυρέξ έχω κάνει 2 φακελάκια γιατί θέλω μπόλικη κρέμα. Και αφού θα ρίξω την κρέμα από πάνω, θα αφήσω 1 με 2 ώρες εκτός ψυγείου μπισκότο και κρέμα να κρυώσει πολύ καλά η κρέμα μας και μετά θα βάλω το ζελέ σιγά σιγά με κουτάλι για να μην πάει από κάτω το ζελέ που μου λέτε συνέχεια Βασούλα δεν το πετυχαίνουμε. Αυτό παιδιά είναι το κόλπο, τίποτα άλλο. Αφήνουμε πολύ καλά να παγώσει η κρέμα αφού τη βάλουμε στα μπισκότα μας. Λοιπόν, πάω να στρώσω όλα τα μπισκότα εδώ πέρα και έρχομαι να ρίξουμε την κρεμούλα. Η μία στρώση μπισκότα στρώθηκε. Πάμε τώρα και για τη δεύτερη στρώση. Σας το δείχνω. Μη μου πείτε τι πάει να πει δεύτερη στρώση μπισκότα. Εγώ βάζω 2 στρώσεις μπισκότα στο μαμαδίστικο γλυκάκι. Για να νιώθουμε και λίγο το μπισκοτάκι μας. Εντάξει, το βλέπετε. Δεν κάνω τίποτα το ιδιαίτερο. Είναι πανεύκολο. Δεν είναι πυρηνική φυσική. Είναι ένα γλυκό που ξέρουμε όλοι από τις μαμάδες μας. Απλά σας το δείχνω αναλυτικά. Την κρέμα άνθος αραβοσίτου δεν θα σας τη δείξω. Να μην χάνουμε χρόνο γιατί την ξέρετε όλοι και την κάνετε. Και ό,τι λέει το φακελάκι από πίσω αυτό ακριβώς έκανα. Λοιπόν, συνεχίζω εγώ εδώ πέρα τη δεύτερη στρώσα με τα μπισκότα μας. Άλλες φορές μέσα στο γάλα βάζω και κονιάκ. Τώρα δεν είχα και δεν έβαλα. Όποιος θέλει μέσα στο γάλα του μπορεί να βάλει 2 κουταλιές της σούπας κονιάκ. Αφού έβρασα πολύ καλά την κρέμα μου άνθος αραβοσίτου, θέλω να είστε από πάνω χαμηλή φωτιά να μην αρπάξει το γάλα και τώρα βάζουμε πάνω στο γλυκό μας. Την κρέμα την τέλεια, τη μαμαδίστικη που ξέρουμε παιδιά από τις μαμάδες. Μάλλον θα τη βάλω παιδιά κατευθείαν. Εντάξει, άντε γεια. Λοιπόν, εγώ τώρα τι θα κάνω, θα αφήσω το γλυκό 2 ώρες έξω, στον πάγκο, να παγώσει πάρα πολύ καλά η κρέμα μου, για να μπορώ να βάλω το ζελέ και να έχει επιτυχία και να μην τρυπήσει η κρέμα
και πάει από κάτω το ζελέ. Τίποτα άλλο, παιδιά μου, δεν είναι. Αυτό είναι. Γιατί πολλοί βιάζεστε και να κάνετε όλα μαζί. Βέβαια, τώρα άμα είναι ζεστή εδώ η κρέμα, πώς είναι, και πάω να ρίξω εγώ το ζελέ, τέρμα, το ζελέ πήγε από κάτω. Οπότε τα λέμε σε 2 ωρίτσες, που θα έχουμε φτιάξει και το ζελέ 20 λεπτά νωρίτερα, ίσα ίσα να είναι λίγο παγωμένο, και θα έρθετε μαζί μου να δείτε πώς βάζω το ζελέ και γίνεται αυτό το φανταστικό γλυκό ζωγραφιά. Τρελοκουζουνάκι, αφού πέρασε 2 ώρες και πάγωσε η κρέμα, και όταν λέω πάγωσε η κρέμα εννοώ αυτό. Το βλέπετε? Είναι έτοιμη η κρέμα. Λοιπόν, επειδή έχουμε πολλούς έξυπνους εδώ πέρα από κάτω και έξυπνες, η κρέμα άνθος αραβοσίτου, παιδιά, όσες φορές την κάνω τόσα χρόνια, πάντα μου βγάζει αυτά τα σγρομπαλάκια. Βρε, είμαι από πάνω, ανακατεύω σε χαμηλή φωτιά, ποτέ. Βέβαια, όταν παγώσει και κόψω το κομμάτι, εξαφανίζονται. Δεν ξέρω, ρε παιδιά, ξέρετε κανένα κόλπο να μου πείτε? Το πρόλαβα, γιατί από κάτω θα έχουμε διάφορα σχόλια για να ξέρετε. Γιατί δεν είμαι super duper, ούτε είμαι η καλύτερη, ούτε είμαι από σχολή. Απλά είμαι μία κοπέλα που της αρέσει η μαγειρική. Αλλά πάντα η άνθος αραβοσίτου, παιδιά, η βρασμένη, μου κάνει σγρομπαλάκια. Λοιπόν, αφού σας ξαναλέω, το βλέπετε, αυτό είναι το μυστικό, να παγώσει πολύ καλά η κρέμα μας. Έχω φτιάξει το ζελέ μου ακριβώς όπως λέει το κουτί από πίσω, οι οδηγίες, και βάζω κουταλιά το ζελέ. Και δεν υπάρχει περίπτωση να σπάσει ποτέ. Το βλέπετε? Κουταλιά, μην μου πάτε και μου γυρίσετε όλο τον μπολ με τη μία. Τέρμα. Έσπασε η κρέμα και πήγε από κάτω το ζελέ. Παιδιά, αυτό είναι όλο. 2 φακελάκια ζελέ και εδώ να είναι μπολικό. Μυρίζει όλο το σπίτι, φράουλα. Τώρα κατέβηκε ο Δημήτρης και μου λέει, Βασούλα, τι φτιάχνεις? Λέει, μυρίζει μέσα πάνω στο γραφείο. Λέω, το γλυκό που λατρεύεις. Και ξαναλέω, παιδιά, ότι με το ζελέ φράουλα το γλυκό αυτό απογειώνεται. Το έχω κάνει με μπανάνα και δεν μας άρεσε καθόλου. Οπότε σας προτείνω ζελέ φράουλα. Άκου, φρελέ. Ωρε Βασούλα. Λοιπόν, το βλέπετε? Δεν κάνω τίποτα και δεν υπάρχει περίπτωση να μην το πετύχετε. 1 με 2 ώρες αφήνετε την κρεμούλα σας να παγώσει, να κάνει κρούστα, να βάζετε το δάχτυλο και να μην πηγαίνει μέσα, και μετά σιγά σιγά κουταλιά το ζελέ σας. Και ξαναλέω, ζελέ φράουλα. Για πείτε μου τι άλλο θέλετε να σας δείξω, τι άλλο θέλετε να κάνουμε, από πού με παρακολουθείτε, και θέλω να μου πείτε αν σας άρεσε καινούργια ενότητα που κάνω στο κανάλι μου, που κάνω market haul και τα λατρεύετε, και παίρνω συνέχεια διάφορα προϊόντα καινούργια που μου κάνουν κλικ και σας λέω τη γνώμη μου. Αυτά τα παξιμαδάκια που πήρα, μπρουσκέτες με γεύσεις κορδόψωμου, έχω πάθει 17 εγκεφαλικά. Είναι ζημιά μεγάλη, τεράστια, είναι καταπληκτικά. Να πάτε στην κοινότητα να βλέπετε, που θα αξιολογώ τα προϊόντα μετά από το market haul. Και μου είπατε ότι σας αρέσει πάρα πολύ. Η γνώμη μου είναι πάντα αντικειμενική και ειλικρινής, no sponsor. Όλα τα πληρώνω μόνη μου. Λοιπόν, εντάξει, όλο το ζελέ κουταλιά, υπομονή. Βέβαια ρε παιδάκια μου, άμα εσείς μου κάνετε μία φραπ και μου βάλετε όλο το ζελέ μπαπ, βέβαια θα πάει από κάτω έτσι όπως σας δείχνω εγώ, και να έχει παγώσει πολύ καλά η κρεμούλα σας, θα βγάλετε ένα γλυκό ζωγραφιά. Λοιπόν, πάω εγώ τώρα να το βάλω όλο, μη σας κουράζω άλλο, ήδη μίλησα πολύ, παρλαπίπα, αλλά έτσι εγώ μιλάω. Άμα δεν θέλετε ρε παιδιά να μην μιλάω, δεν γίνεται. Λοιπόν, θα το βάλω στο ψυγείο, για μένα το ιδανικό είναι όλο το βράδυ, παιδιά, για να βγει και πάρα πολύ όλο το κομμάτι. Εάν όμως θέλετε να το φάτε, τουλάχιστον 6 ώρες ψυγείο. Και το πυρέξ μου είναι 23x32, έβαλα όλο το ζελέ κουταλιά, το βλέπετε, είναι έτοιμο. Πάμε για ψυγείο από 6 ώρες ή όλο το βράδυ. Και αφού έμεινε όλο το βράδυ στο ψυγείο, το φανταστικό μαμαδίστικο γλυκό, το βλέπετε τι ωραίο έχει παγώσει, τι ωραίες που έχουν γίνει οι στρώσεις εδώ πέρα, χωρίς να έχει πάει το ζελέ από κάτω, γιατί σας έδειξα ακριβώς το κόλπο. Και τώρα έρχομαι με ένα ωραίο κομμάτι λαχταριστό να σας κεράσω.
Νομίζω ότι η εικόνα του γλυκού τα λέει όλα. Δεν χρειάζονται πολλά λόγια. Είναι μαγεία, είναι καταπληκτικό, είναι ζωγραφιά. Θα κάνετε ό,τι ακριβώς σας είπα. Βλέπετε ότι και η κρέμα δεν έχει τα σγρομπαλάκια, ενώ όταν ευρασμένη την έχει. Είναι το πιο ωραίο καλοκαιρινό γλυκό. Ο Δημήτρης περιμένει πώς και πώς θα φάει. Δεν τον άφηνα χθες το βράδυ να το κόψει για να σας το δείξω ολοκληρωμένο, για να μην ανησυχείτε ότι το ζελέ πάει από κάτω. Θα κάνετε ό,τι ακριβώς σας είπα. Και όλο το βράδυ στο ψυγείο. Θέλω πολλές κοινοποιήσεις, θέλω πολλά like, θέλω πολλά σχόλια και πάμε να δούμε μέσα τώρα πώς είναι να πάθουμε λα. Ένα λεπτό να ζουμάρω. Εδώ κοιτάξτε. Άντε γεια. Εδώ κοιτάξτε την κρέμα και όλα. Παιδιά, είναι μαγεία, είναι τέλειο, είναι θάνατος. Γρήγορα να το φτιάξετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Φιλάκια πολλά. Μουα.